Γεια σας, σε αυτό το part θα σας δείξω πως επιτέλους να λύσετε τον κύβο του Rubik 3x3. Βλέπετε έχουμε κάνει τη δεύτερη στρώση με τη μέθοδο F2L. Βάζουμε τις γωνίες μαζί με τα κεντρογωνιακά εδώ πέρα για να γίνει όλο αυτό το πράγμα. Μάλιστα, βλέπετε εδώ πέρα δεν έχει κανένα άλλο σχήμα, μην βλέπετε τις γωνίες, έχει μία τελεία εδώ. Αυτό εδώ, μία βουλίτσα να το πω. Φέρνετε σε οποιοδήποτε σημείο του κύβου, δεν μας νοιάζει, αρκεί να κάνετε αυτόν τον αλγόριθμο. Και άμα κάνετε αυτόν τον αλγόριθμο θα έρθει αυτό το λάμδα, να το πούμε L αγγλικό ή το νι το ελληνικό, όπως θέλετε πείτε το, αρκεί να το φέρετε να κοιτάει πάντα πάνω αριστερά, σε αυτή τη θέση δηλαδή, πάνω αριστερά, και κάνετε τον εξής αλγόριθμο. Όχι, λάθος, συγγνώμη. Μόλις το φέρετε έτσι, κάνετε τον εξής αλγόριθμο. Και έχει γίνει κατευθείαν ο κίτρινος σταυρός. Πανεύκολα. Ναι. Άμα έχετε αυτή την περίπτωση, που δηλαδή είναι δύο κίτρινα εδώ, δύο κίτρινες γωνίες εδώ και άλλες δύο εδώ, απέναντι είναι μεταξύ τους, φέρνετε τον κύβο έτσι ώστε οι δύο γωνίες να τις κοιτάτε και οι άλλες δύο γωνίες να κοιτάνε από πίσω, στο πίσω μέρος του κύβου, και κάνετε τον εξής πανεύκολο αλγόριθμο. Άμα τον κάνετε και δείτε ότι ήρθαν αυτά τα δύο έτσι και αυτό είναι εδώ, απλώς το ανεβάζετε και βλέπετε έχει γίνει όλο το κίτρινο, αλλά λάθος, δεν είναι ούτε ευθυγραμμισμένο ούτε οι γωνίες σωστές. Για να λυθεί αυτό το πρόβλημα και να τον λύσετε, φέρνετε, άμα έχει ένα σωστό έτσι, δηλαδή άμα έχει ένα χρώμα ευθυγραμμισμένο, σε αυτή την περίπτωση είναι το πορτοκαλί, φέρνετε έτσι τον κύβο ώστε να κοιτάει αριστερά σας και κάνετε τον εξής αλγόριθμο. Φέρνετε τον κύβο έτσι ώστε να κοιτάτε την κίτρινη πλευρά και κάνετε αυτό τον αλγόριθμο, είναι του 2x2 ο μεγάλος. Και όπως βλέπετε ήρθε ένα άλλο ευθυγραμμισμένο, να είναι δύο χρώματα δηλαδή ίδια, αλλά αυτή τη φορά δεν είναι εδώ πάνω αλλά είναι εδώ κάτω. Αυτό μας ευνοεί περισσότερο, βασικά έτσι βγαίνει πάντα, τέλος πάντων, και κάνετε τον ίδιο αλγόριθμο φέρνοντας το πάλι από αριστερά και φέρνοντας τον κύβο ακριβώς έτσι όπως είπα και πριν, να κοιτάτε το κίτρινο και κάνετε τον ίδιο αλγόριθμο. Και είδατε ότι τώρα ήρθανε δύο ευθυγραμμισμένα. Αυτό το κόκκινο και πράσινο. Τα φέρνετε έτσι ώστε το ένα
να είναι, όταν το φέρετε τον κύβο έτσι, το ένα να κοιτάει αριστερά και το άλλο να είναι κάτω. Ναι. Μ' αρέσει που τα τονίζω κιόλας. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Και κάνετε τον ίδιο αλγόριθμο. Τώρα θα τον δείξω γρήγορα για να μην χάνουμε χρόνο. Έτσι κι αλλιώς μπορείτε να το καταλάβετε. Και ήρθε ξανά ένα εδώ πέρα. Το φέρνετε αριστερά, κάνετε τον ίδιο αλγόριθμο. Και μόλις δείτε αυτό, μόλις το κάνετε αυτό, θα δείτε ότι ήρθε ένα ολοκληρωτικά ευθυγραμμισμένο. Να είναι τρία ίδια. Τα φέρνετε στην πλευρά που αντιστοιχούν, στην πράσινη επειδή είναι πράσινα. Φέρνετε ώστε το πράσινο να είναι από πάνω, επειδή φέρνετε τον κύβο έτσι ώστε να κοιτάτε πάλι το κίτρινο και κάνετε τον ίδιο αλγόριθμο. Και ή θα έρθει αυτή η περίπτωση ή θα έρθει συγγνώμη, ένα λεπτό. Ή θα έρθει αυτή εδώ η περίπτωση. Να είναι όλα οι γωνίες να είναι σωστές εκτός από τα κεντρογωνιακά κυβάκια. Άμα έρθει αυτή η περίπτωση, κάνετε το εξής. Είναι ένας πανεύκολος αλγόριθμος. Έχετε τον κύβο έτσι όπως είναι, δεν τον φέρνετε έτσι. Τον έχετε σε αυτή τη θέση και κάνετε αυτό τον αλγόριθμο από όπου να είναι. Και βλέπετε, δεν λύθηκε ο κύβος, να ξέρετε. Και βλέπετε ότι ήρθε αυτό εδώ το σχήμα, δηλαδή να είναι ένα σωστό ευθυγραμμισμένο και τα άλλα να είναι λάθος οι γωνίες. Τώρα με αυτήν την... Όταν γίνεται αυτό το πράγμα, τέλος πάντων, φέρνετε ώστε όταν κοιτάτε έτσι τον κύβο σας, το ευθυγραμμισμένο μπλε, τα τρία όπως σας έδειξα πριν, αυτά τα τρία ευθυγραμμισμένα, να κοιτάνε στο πίσω μέρος του κύβου. Από εδώ. Και κάνετε τον ίδιο αλγόριθμο φέρνοντας το έτσι όπως είπα. Και κάνετε άλλη μία φορά τον ίδιο αλγόριθμο φέρνοντας το σε αυτή τη θέση όπως σας είπα. Το κάνω γρήγορα. Και μόλις τον κάνετε έχει λυθεί όλος ο κύβος. Ελπίζω να έχετε καταλάβει πως γίνεται. Άμα δεν καταλάβετε παρόλα αυτά ή άμα δεν σας άρεσε κάτι τέτοια πράγματα τέλος πάντων, να κάνετε σχόλια και να μου πείτε τέλος πάντων τα παράπονα ή τις ευχαριστήσεις σας και όλα αυτά. Γεια σας και θα σας δω σε άλλο βίντεο άμα κάνω αυτά. Γεια σας.